Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Papa Pizza. Ωραία, πρώτα πάμε σε ένα σανσέρ και έχει ένα κόκκινο κουμπί. Το πατάμε και κατεβαίνουμε σε μια μεριά και πάμε αστεία και με περιμένουμε για να κατεβούμε. Έκανε 100 ώρες. Βάζω. Δεν θέλω. Πηδάω στο ένα, πηδάω στο άλλο, πηδάω στο ένα, πηδάω και στο άλλο, πηδάω και στο ένα. Έχει κάτι αγκάθια. Πηδάω. Ένας άλλος πάει από άλλη μεριά. Γιατί με ακολουθάει τώρα? Θα με φάει ο Papa Pizza και εσύ φταίς, επειδή με ακολουθάς. Μπορούσες να ξέρεις μόνος το δρόμο. Αφού το έκασες, τρίτο. Επειδή έχουμε γλύκει. Αλλά πρέπει να πηγαίνετε γωνία, να τρέχετε και... Εδώ όσο μπορώ το κάνω, όσο μπορείτε, έκατστε να... Σοχή με αυτό. Και προχωράω. Και εδώ πάνω ανεβαίνουμε τη σκάλα. Και εδώ πάνω δεν πρέπει να πατάτε τους ιστούς. Περνάω, αλλά στο μεγάλο πρέπει να πηδήξετε. Όπως έτσι. Δεν πρέπει να πατάτε τα μαύρα, και αυτοί με εκνεύρισαν εκατομμύρια. Μωρέ άλλη, εσύ φταίς για όλα. Δεν πρέπει να πατάς απολύτως. Ο άλλος φταίει, η άλλη. Εμείς ο άλλος. Έτσι κι αλλιώς. Όχι, μπορεί να μην το πάρω. Φοβάμαι λίγο. Α, το πέρασα! Yes! Οι άλλοι έμειναν από πίσω. Χαχα. Σας παρατήσαμε. Σας παράτησα. Γιατί είναι άλλος μαζί μου. Πάω καλά. Πηδάω σε ένα κάγκελο σε σίδερο. Θα βρωμίσουν τα πόδια μου, καλέ. Γιατί έχετε βάλει παλιό σίδερα, Papa Pizza. Το σπίτι. Πω, βρωμάει εδώ ο καπνός. Είναι σαν να μυρίζει κάτι σαν σκόνη. Πάω σε ένα πάρτι. Papa Pizza, παίρνεις τα καπελάκια μου. Έχω εγώ γενέθλια και εσύ μου παίρνεις τα καπελάκια. Γιατί έχει σιρήνες. Σιρήνες είναι αυτά, παιδιά. Γράψτε μου στα σχόλια για να ξέρω. Και αυτά τα λέιζερ δεν πρέπει να τα ακουμπήσουμε. Για πείτε μου. Και αυτό στα σχόλια. Εδώ μην το περάσεις από κάτω. Να μην το περάσω. Αυτός ο σκελετός κάθεται ακίνητος. Πότε το παίρνω και πάω να ανοίξω. Άνοιξα! Και αυτά τα γυαλιά μπορεί να σπάσουν. Τώρα θα πάμε προς τα πάνω, όπως βλέπετε. Και το κουμπί, κοιτάω λίγο πάνω. Κοιτάω και το χέρι μου, μάλιστα. Φυσικά. Να δω πόσο στρογγυλό είναι. Αυτό το πατσάκι στα μαλλιά μου κάνει όλο το τόπο να είναι πανέμορφος. Στο τέλος είναι πολύ δύσκολο να το ξέρει. Από τώρα. Αυτό το πέρασα με τη μία. Το πέρασα. Έλα τώρα, μωρέ, φύγε. Αυτό είναι το προσέχει. Με τις άλλες φορές που το έπαιζα, έπεφτα συνεχώς. Και τώρα επειδή εκνευρίστηκα κάπου. Bye bye. Συγγνώμη που σας το δείχνω αυτό.
Ναι, είναι πια... Μη φοβάστε, είναι ψεύτικο. Και να μην το βλέπουν μικρά αδέρφια. Αυτό το βίντεο είναι πάνω από... όσοι θέλετε, αρκεί να μην είστε πολύ μικροί. Αρκεί να μην τα φοβάστε, να μην τα βλέπετε στα όνειρά σας. Αρκεί που πεθαίνω εγώ. Είναι βαρετό να πεθαίνω. Ιουπι! Πηδάω. Είναι σαν μωρό. Αυτό κάπου στο πέρα. Εδώ μπορείτε να το πατάτε, δεν έχει. Αρκεί αυτές οι κούκλες που πέφτουν από αυτό το μηχάνημα. Πάω καλά γιατί γλιστράω. Μπορεί να έχει κάτι σοβαρό εκεί. Τι γλιστράω. Τι έχει και γλιστράω τόσο πολύ. Είναι αυτά τα εργαλεία. Εργαλεία. Γιατί το βάζεις παπαπίτσα σε μένα? Κανονικά έπρεπε να τα βάζεις λίγο πιο ήρεμα. Να κουνιούνται σιγά. Μόνο το θέλει για το κακό του. Κατά λάθος κόλλησα. Καλέ. Κόλλησα. Με βοηθάτε, παιδιά? Με βοηθάτε? Κόλλησα. Ακόμα έτσι. Έχει μια λάβα. Έκατσα κανονικά. Πηδάω. Πω, ηφαίστειο. Πάω να πέσω. Φοβάμαι. Εδώ έχει μια σκάτα. Αου, κεφάλα μου. Ανέβηκα. Επιτέλους. Άντε παπαπίτσα, θα σε κερδίσω. Από πού να ανέβω, λέτε? Ούτε καν δεν πήδηξα για να πάω. Γιατί δεν με αφήνει? Άλλη μια προσπάθεια. Όχι. Θα ανεβώ τώρα από τα κάγκελα. Πια από αυτό. Τι φάση. Εντάξει, μην τα γράφετε αυτά στα σχόλια ότι είμαι τρελή. Καθόλου είμαι. Δεν είμαι. Ωραία. Λέω να πάω από το άλλο κάγκελο. Ναι, τα κατάφερα! Το άλλο κάγκελο ήταν πιο σπάνιο από το άλλο. Τι έχω πάθει? Ωραία. Μπερδεύτηκα λίγο εκεί. Εντάξει. Ήρθε το τέλος σου, παπαπίτσα. Ωραία. Περνάω από αυτή. Γιατί είναι το σκοτεινά, φοβάμαι. Είδατε, τώρα με έφαγε. Είναι λίγο τρομακτικό. Τα δόντια του είναι κόκκινα σαν το αίμα. Ελπίζω να ήταν μέρα και να μην ήταν νύχτα. Δεν θα με φας, παπαπίτσα. Είσαι τρελός. Oh no, θα με φάει. Τουλάχιστον δεν βρήκα και τι. Πώς με έπιασε αφού εγώ έτρεχα και αυτός ήταν από πίσω? Να ξέρετε, να το δείτε. Γιατί θα αρχίσει και τα αστεία. Περνάω από τα δάση. Να ξέρετε, δεν είναι δάσος. Να ξέρετε ότι εδώ είναι δάσος. Μπορεί να είναι δάσος, η παιδιά έχει πολλά δέντρα. Το καταλαβαίνω. Ναι, κοιτάξτε. Απέναντι βλέπω κάτι σκάρες νομίζω. Νομίζω πως ανεβαίνουμε σε άχυρα. Γιατί είναι δάσος. Δάσος! Γιατί είσαι από πίσω μου, μωρέ? Γιατί είσαι από πίσω μου? Έπρεπε να έτρεξες από εκεί και να εγώ να πήγαινα από εκεί. Πότε θα φτάσω? Ξέρετε, πείτε μου στα σχόλια.
πόση ώρα έκανα για να φτάσω σε αυτό. Τα άχυρα. Άχυρα είναι αυτά, η τούβλα. Ναι, τώρα θα δείτε τις τρέλες μου. 1, 2, 3. Τι είναι αυτό πάλι? Μια τρεμπάδα. Δεν έχω κάποιον άλλον, αλλά δεν το θέλω. Πάω να κάνω μια κούνια, λέω. Ωραία, κούνια, μπέλα. Δεν είπα αυτό να με πετάξει από κάτω. Τώρα πάμε για τη τσουλήθρα. Ας δούμε πόσο χαλάρη θα είναι. Ναι, ελπίζω να είναι χαλάρη. Λίγο, αλλά με ρίχνει με κολοτούμπα. Γεια σας, αυτό ήταν το βίντεο.